λεξιλόγιο, δεν μπορώ να μπω, στάθηκα τυχερή ο σύζυγος. Πες το άλλη μια φορά και θα σε στείλω να πας να το βρεις. Τζένι. Στέλιο, άσε με επιτέλους να πάω να δω ποιος είναι. Φάε ένα μαλάκα. Άσε με ρε παιδάκι μου, κοπλανάσα λέμε. Χαμό, το στεφάνι μου. Μη πας. Μπορεί να κάνεις δολοφόνο από δολοφονικές τάσεις. Ναι, και χτυπάει το κουδούνι, έχει τρόπο. Μη το γελάς καθόλου. Άσε με, θα σε κλωτσίσω. Αν ανοίξεις την πόρτα δεν έχει χειρισμό. Να σου πω, τεστ IQ έχεις κάνει? Όχι. Ούτε εγώ. Και αυτή είναι η απάντηση στο γιατί είμαι ακόμα μαζί σου. Α, χωρίζω. Τι νομίζω θέλει να κλέψει? Ξέρω εγώ τις εντυπώσεις. Ας το χεράκι. Ένα δέντρο. Τι έγινε, ποιος είναι? Λάζαρε, δεν βρω έξω. Ένα δέντρο. Τι πράγμα? Αϊσυχτήρ, μαντάμ. Τι κάνετε καλέ τόση ώρα? 2 ώρες χτυπάω τα κουδούνια. Τι κάνατε? Πηδιώσαν το, πηδιώσαν το. Αχ, πώς να αντέξω σε μια νύχτα. Πόσα. Στο διάλογο στο ψοχόλιος ο μαλάκας. Να μιλάς για τον εαυτό σου. Τζόρτζι, τι κάνεις εδώ? Η ζωή μας δύσκολη. Σκάσε εσύ, μίλα εσύ. Τι άλλο να έκανα πια. Κερί αναμένο ήμανε. Κερί ο Τζόρτζης. Αλλά η κατάρα είναι γαϊδάρα και γυρνάει στον κύριο της. Ο Αντώνης. Αυτός. Άνθρωπος αυτό. Ήταν ο άλλος μου αυτός, ήταν το άλλο το μισό από το κορμί μου. Αυτός ο άνθρωπος αυτός. Ήταν το άλλο μου μισό. Απ' το μισό μου, το κέρατο μου. Τι έκανε πάλι? Φέρτε μου νερό να ξεδιψάσω και μια πέτρα για να ξαποστάσω. Τι να θυμηθώ, τι να ξεχάσω από όσα πέρασα. Βότκα. Διώχτω τον Αναστάζω. Πριν που έσκουζες δεν ίσταζες, βότκα. Τζόρτζι μου. Μεταξύ ήρθα. Αχ, μ' άφησε από εδώ πέρα κάτω ένας ταξιτζής. Κουβερτούρα. Κουβερτούρα. Να τον λιώσει σε Μπεν Μαρί να κατέβει πιο ζεστά. Μαυρός. Ο μισός. Το οδηγού το μαύρισμα. Όχι μωρή. Τι ήτανε μωρή ζεύρα? Όχι, ο μισός Νιγηριανός, ο μισός Έλληνας. Με μάνα από την Ιγυρία και πατέρα από την άνω κάτω τούμβα. Το ποτό σου. Αχ, Στέλιο ήρθες. Καλημέρα, τι κάνεις, πως από εδώ? Τζόρτζι. Αχ, ναι, συγγνώμη, τι έλεγα? Για τον Αντώνη. Ο Μιχός, πως τόλμησε! Πάτροκλο τον λένε. Τον κόμενο του Αντώνη. Όχι μωρή, τον ταξιτζή. Η μάνα του είναι ηθοποιός. Την ήθελε παλιά ο Δαλιανίδης για ένα από τα σύριαλ που έκανε, αλλά δεν πήγε. Έχασε την ευκαιρία να είναι η πρώτη μαύρη Ελληνίδα ηθοποιός στην τηλεόραση. Τι Ελληνίδα καλά, αφού από την Ιγυρία είναι η γυναίκα. Και η Δύση από την Κύπρο είναι, αλλά είναι ταυτόχρονα και η απόλυτη Ελληνίδα στάρ. Και δικαίως. Όχι, δεν μπορείς να πεις, από στόμος. Η συνειρμή του όμως. Το χαράζουν το διαμάντι. Το λεκέ τον ακούσατε, είσαστε το στην καζόσα και στο αίμα. Χάλια η βότκα. Πολύ ελαφριά δεν την κάνουν όπως παλιά. Καλή βότκα είχα πιει εγώ το 2016 στη Ρωσία. Στη Μόσκα, αδερφές μου, στη Μόσκα. Με ένα Ρώσο. Καλούτσικο. Ναι, να μείνουμε Ελλάδα. Να μείνουμε. Εγώ δεν φεύγω από την Ελλάδα. Και όχι επειδή δεν ξέρω αγγλικά. Όχι. Θα κάτσω να στηρίξω τη χώρα μου. Βέβαια, δεν μπορώ να κατηγορήσω και τα παιδιά που φεύγουν. Τι να κάτσω να κάνω, σου λέει? Να παίρνω 3,60 και να μου πιάνουν και τον κόλο. Άμα το πιατίνι της Ανέτας του λέει. Σκάσε. Έσκασα. Καλά κάνουν και φεύγουν τα παιδιά. Μήπως να έφευγες κι εσύ? Σκάσε. Έσκασα. Αλλά σώψετε η μαλακία που με δέρνει και δεν έκατσα να πάρω το lower. Που με παρακάλαγε βρε ο καθηγητής των Αγγλικών. Κάτσε μου και θα στο δώσω. Αλλά εγώ ήμουν μια κυρία. Είχα μάθει βέβαια και κάτι φήμες από το υπόλοιπο φροντιστήριο, όλους τους είχε πάρει, ότι δεν είχε και ιδιαίτερα προσόντα. Όχι ότι με νοιάζει, όχι. Ό,τι τουλάχιστον του καθένα. Ωραία η πιτσαμούλα σου. Είχα δει μια ίδια στη Λαϊκή. Ναι. Έτσι που λες ο Πάτροκλος. Κάτι προσόντα. Συγγνώμη, το έκανες με τον ταξιτζή? Εγώ ποτέ. Τα ταξί είναι πολύ ενοχλητικά. Κυρίως εξαιτίας των ταξιτζίδων. Από το παντελόνι το κατάλαβα. Ένα καστόρινο θεϊκό. Είχα δει το ίδιο στη Λαϊκή.
Και ένα προσόν, ένα φούσκωμα. Εξίσου. Θεϊκό! Και ο ταξιτζής και ο πολιτής στη Λαϊκή. Στον μπάνκο με τις πιτζάμες. Στον άλλο με τα καστόρια ήταν ένας καράβλαχος. Από την Καστοριά. Όχι, όχι. Το καλό το φούσκωμα ήταν στον μπάνκο με τις πιτζάμες. Εκεί. Μαύρος κι αυτός! Τίποτα. Οι μόνοι που έχουν μείνει με μεγάλα πουλιά στην Ελλάδα είναι οι μαύροι και οι κριτικοί. Τέλος! Αλήθεια! Με μαύρο έχεις πάει. Κάθε δεύτερη Τρίτη. Εσύ Δεν έτυχε. πέτυχε. Τι να σου κλάσει το αγκουράκι το τουρσί όταν μπορείς να φας το μεγάλο, το χωριάτικο, δίχως ίχνος φυτοφάρμακου. Τέτοια διαφορά. Βουλγάρικο θυμιωτό σου λέει. Ναι. Έλα λίγο, βουλγάρικο θυμιατό. Και εσύ που τα ξέρεις όλα αυτά, αυτό τον πήρες στο ταξιτζή. Φτάνει. Συνέχεια με στριμώχνετε στον τοίχο. Λοιπόν, αφού θέλετε να το ξέρετε, τον πήρα. Του δόθηκα. Νοερά. Καλά. Νοερά έχω δοθεί εγώ. Τζένι. Στέλιο. Για τους μαύρους τα ξέρω από αφηγήσεις. Άρα μας μιλάς χωρίς αποδείξεις και ονόματα. Γιατί αγάπη μου, θέλεις να ψάξουμε το κορμάκι σου ποντοπότο? Να το ψάξουμε. Δεν θα μας πάρει και πολλή ώρα. Τασάκι δεν έχετε? Καπνίζεις. Του ταξιτζή είναι. Τα πήρα όταν έχωσα το χέρι μου στην τσέπη του. Για να πάρω τα ρέστα. Έπιασα τα τσιγάρα, τα ρέστα και το δέντρο. Δεν πρόλαβα να πιάσω και τίποτα άλλο. Έπρεπε να κατέβω, να ανέβω, να μην με περιμένετε. Τέρμα. Θα το ανάψω. Έτσι για να το σβήσω. Εμένα η φιλοσοφία μου είναι να ντύνομαι για να μπορώ να γδίνομαι. Γιατί αν αξίζει να το κάνεις, αξίζει να το παρακάνεις. Και το έλατο? Το έλατο! Έλατο! Πέρσι στην Αριστοτέλους καθόμασταν κάτω από το τεράστιο έλατο και το χαζεύαμε αγκαλιά. Και σιγά τραγουδούσαμε ένας στα αυτή του άλλου. Ο έλατο! Ο έλατο! Μ' αρέσεις πολύ! Μ' αρέσεις! Αυτά σκεφτόμουν και μέσα στο ταξί. Πέρα από τον μπούτσο του ταξιτζή. Πέρα. Και πέρα από τους πέρα κάμπους. Πού στους πέρα κάμπους να τον βρούνε Παναγία μου και να τον έχω βάψει εγώ! Α, όχι, εγώ έχω κάνει νύχια. Ούτε τη δουλειά της μανικιουρίστα δεν σεβάστηκε ο μιχός, ο αλήτης. Αν ξυπνήσαν οι σκλάβοι, Αντωνάκη! Και φτάσαμε στο προκείμενο. Κάτι πιο βαρύ από βότκα έχετε. Έχω τη βαριοπούλα στην αποθήκη. Μη με προκαλείς. Σκάσε. Μα μας τα έχει πρίξει με τον Αντωνάκη. Μη! Το όνομα Αντώνης δεν θα ξανακουστεί εδώ μέσα. Και τον Αντώνη Ρέμο πώς θα το λέμε? Θα τον λέμε Γιάννη Ρέμο, μην τον εξαιρετείς κι εσύ. Να τσιμπήσω όμως κάτι δεν μου βγάλατε. Τι είσαστε εσείς οικοδεσπότες, είσαστε εσείς. Τέλος πάντων. Άλλη ώρα, πες μου τώρα τι έγινε. Τι να γίνει, τι να γίνει που γινόταν κάτω από τη μύτη μου τόσο καιρό. Ακούς, ακούω να λες. Αν δεν ακούω, πάρ' το από την αρχή. Από την αρχή τρελάθηκες. Τον ακούς, με θυμώνει, τον ακούς. Συχτήρ, μαντάμ. Τζόρτζι! Συνέχισε. Και μπαίνει ο Αδάμ στον κήπο της Εδέμ. Και βλέπει μια μιλιά. Αλλά έτσι είναι πάπου προς πάπου από τις αρχές του κόσμου. Όλα τα γουρούνια την ίδια μου τσούνα έχουν. Που πήγα να του κάνω μια έκπληξη και την έπαθα εγώ. Ποιος εγώ? Του είχα ετοιμάσει ένα υπέροχο ταψίμι γεμιστά με κιμά. Ξέρω, θα μου πεις δεν σου αρέσουν με κιμά. Αλλά αυτός πεθαίνει. Που να πεθάνει κι ας πω στη φυλακή δηλαδή. Στην αρχή είχα σκεφτεί να του κάνω μια άλλη έκπληξη που μου είχε προτείνει μια φίλη μου. Μισάσα το Σαζουλίνη. Μου είπε να του σκάσω στην πόρτα γυμνός, θεόγυμνος, τσίτσιμος. Μόνο με ένα κόκκινο φιόγκο δηλαδή. Αλλά κάτι δοκτυρίο, κάτι που ξέχασα που να βάλω το φιόγκο, έκανα γεμιστά. Μάλιστα. Μαΐ! Που μπήκα στο σαλόνι και έπαθα το σοκ. Τι έπαθε, κόλλησε? Τζορτζίνο μου. Εκεί, στο καναπέ, πηδιώσαν το. Δεν σεβάστηκε ούτε το κάλυμα που πήρα τη Λαϊκή. Και αυτός
ποιος ήτανε? Δεν συστηθήκαμε κιόλας που να ξέρουμε, με συγχύζεις κι εσύ. Πώς ήτανε? Με τα πόδια στον αέρα. Όχι μωρή, αυτός πώς ήτανε? Δεν τον πρόσεξα. Είδα τις προστιχές του και σηκώθηκα και έφυγα. Χριστέ μου, την decadence. Πουλάκι μου, πουλάκι μου. Ένας χάλιας ήταν. Ψηλός, γεροδεμένος, αψής. Με καστανόξανθα μαλλιά, πράσινα μάτια. Με κάτι μπούτια σαν το μπουρί της Σόμπας. Με κάτι πλάτες σαν το γήπεδο Καραϊσκάκη. Με κάτι κοιλιακούς σαν φέτες από καλοριφέρ. Και με ένα κολαράκι πεπονάκι αργίτικο. Και με την τρίχα σαν αφράτυφλο κάτι. Καλά που δεν τον πρόσεξες και γλιτώσαμε την έκθεση ιδεών. Και μετά? Τι μετά? Έτσι όπως έπαθα το σοκ, μου πέφτει το ταψί με τα γεμιστά. Τα γεμιστά. Μου του είπα ένα άισιχτήρ μαντάμ και σηκώθηκα και έφυγα. Κυρία Κυρία Τζόρτζης. Και το δέντρο? Το έπαιξα. Όχι, θα τους το άφηνα να πηδιούνται κάτω από το δέντρο που στολίσαμε μαζί. Ούτε τα προβατάκια στη φάτνη δεν σεβάστηκε ο αλήθης, ο μιχός. Άισιχτήρ μαντάμ. Καλά Χριστούγεννα, μαλάκα! Τζόρτζι, τι πας να κάνεις? Τζόρτζι, μη! Καλά Χριστούγεννα, μαλάκα. Δεν ξαναπιάναμε στη φάκα. Καλά Χριστούγεννα, μαλάκα. Που μου λέγες τα καλάντα να κάνεις τράκα. Καλά Χριστούγεννα, μαλάκα. Δεν ξαναπιάναμε στη φάκα. Καλά Χριστούγεννα, μαλάκα. Κόψαμε la μακαράνα να πέσει μάκα. Ναι, κρέση από εκεί πέρα, ναι! Έχω να βάλω στο backstage αυτά. Για κουνήσου λίγο να δω. Ενώ στην ευθεία, προς πίσω. Οκ. Χορέψω μπαλέτο εγώ. Κάτω. Κάτω εμείς μικρό. Ναι. Μη. Α, χωρίζω. Τι. Του δόθηκα. Θα κάνετε το α. Stop. Έλα το. Τι θα γίνει καλέ εκεί πίσω, χράτσα χρούτσα. Αλλά σώψετε η μαλακία που με δέρνει. Αυτό το θέλω. Ναι κι εγώ. Τον ακούς! Τον ακούς! Με θυμώνει! Τον ακούς! Άισιχτήρ μαντάμ! Όχι, εξήγησε. Πριν το πας για κάτι. Γιατί νωρίς το έκανα. Τον ακούς! Τον ακούς! Με θυμώνει! Τον ακούς! Άισιχτήρ μαντάμ! Τζόρτζι! Συνέχισε! Και μπαίνει ο Αδάμ στον κήπο του Σεβέρ. Και βλέπει μια μιλιά! Αλλά έτσι είναι! Όλα τα γουρούνια την ίδια μουτσούνα έχουν! Κερί ο Τζόρτζης! Ο Αντώνης. Αυτό δεν είναι. Ναι, απλά πριν έλεγες κι άλλα κι άλλα κι άλλα κι άλλα και τώρα νόμιζα να πεις κι άλλα κι άλλα κι άλλα. Θα λεφτούν στο μοντάζ. Ναι. Με ειρωνεύεται πάρα πολύ και καλά κάτι να πω πια. Τι μαλακίες έχω γράψει.